πίσω από τα κλειστά παράθυρα της πόλης. Ένα μυστικό χαμένο στο χρόνο. Απαγορεύεται η είσοδος. Ή μήπως όχι. Ξέχνα τα όρια της πόλης. Διαπέρασέ τα σαν καπνός. Δεν υπάρχουν. Οδός γλυκάνη σου. Σαν το ποτό που πίναμε. Χορεύεις. Η αντανάκλασή σου στον καθρέφτη να χορεύεις. Άννα, διώξε μακριά τα μικρόβια. Διώξε αυτή τη μόλυνση μακριά. Μην πιστεύεις όσα γράφουν τα βιβλία. Δεν πολεμάμε έτσι το άδικο. Αγάπησε. Η μόνη αλήθεια είναι η αγάπη.